Θα δούμε τις 9 πρωινές συνήθειες των πετυχημένων. Ποια είναι η συχνότητα που χρειάζεται να τις κάνουμε για να είμαστε συνεπείς. Και θα μιλήσουμε και συγκεκριμένα για την όχι καθημερινή συνέπεια. Και τέλος θα δούμε τι κάνουμε για να μπούμε ξανά στη δράση μετά από διάλειμμα. Ωραία. Λοιπόν, είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Είναι 9:33. Τι θα πούμε λοιπόν σήμερα. Καθώς μπαίνετε, αν θέλετε, γράψτε μου ποια περιοχή συνδέεστε, που βρίσκεστε. Εγώ είμαι στο Κλικής. Τι θα πούμε λοιπόν στο σημερινό live. Στο σημερινό live θα μιλήσουμε για 3 βασικά θέματα. Θα δούμε τις 9 πρωινές συνήθειες των πετυχημένων. Πώς ξεκινάνε την ημέρα τους οι πιο πετυχημένοι διευθυντές, CEO, πολιτικοί, επαγγελματίες, αθλητές, επιχειρηματίες κτλ. Αφού δούμε αυτές τις πρωινές συνήθειες και ας πούμε ότι έχετε ξεκινήσει να τις εφαρμόζετε αυτές τις συνήθειες, ποια είναι η συχνότητα που χρειάζεται να τις κάνουμε για να είμαστε συνεπείς. Θα μιλήσουμε λοιπόν για τη συνέπεια και θα μιλήσουμε και συγκεκριμένα για την όχι καθημερινή συνέπεια. Θα καταλάβετε σε λίγο τι είναι αυτό. Και τέλος θα δούμε τι κάνουμε για να μπούμε ξανά στη δράση μετά από διάλειμμα. Τώρα, γράψτε μου λίγο στα σχόλια αν θέλετε. Σας έχει τύχει ποτέ, ας πούμε, να πάτε κάπου διακοπές ή ένα ταξίδι ή να προέκυψε, ξέρω εγώ, περισσότερος φόρτος στη δουλειά σας την πρωινή ή να είχατε μία αρρώστια στην οικογένεια και για κάποιο λόγο να σταματήσετε τη δράση ή τη ρουτίνα σας. Σας έχει τύχει ποτέ κάτι τέτοιο? Γράψτε μου αν θέλετε στα σχόλια. Θα μοιραστώ λοιπόν μαζί σας ποια είναι τα βήματα που ακολουθώ για να μπω ξανά στη δράση μετά από διάλειμμα. Καταρχήν να σας συστηθώ για όσους με βλέπετε και στο live αλλά και θα δείτε και στη συνέχεια το βίντεο. Λέγομαι Θοδωρής Αραμπατζής, είμαι από το Κλικής, ζω εδώ ουσιαστικά όλη μου τη ζωή και ασχολούμαι με την εναλλακτική επιχειρηματικότητα τα τελευταία 17 χρόνια, το 2002. Ξεκίνησα στα 22 μου, τότε δούλευα σαν υπάλληλος σε ένα βιβλιοπωλείο και έψαχνα έναν τρόπο να μπορέσω να συμπληρώσω το εισόδημά μου. Έτσι λοιπόν γνώρισα το χώρο της εναλλακτικής επιχειρηματικότητας και αυτό που κάνω ουσιαστικά τα τελευταία χρόνια είναι να βοηθάω ανθρώπους οι οποίοι ασχολούνται με την εναλλακτική επιχειρηματικότητα, με το multi-level marketing, με το δικτυακό marketing, με τις απευθείας πωλήσεις. Ανθρώπους οι οποίοι έχουν παραδοσιακές επιχειρήσεις, έχουν online επιχειρήσεις. Βοηθάω λοιπόν όλους αυτούς τους ανθρώπους να έχουν ένα ξεκάθαρο πλάνο δράσης και να μπορούν να πετύχουν στο online επιχειρήν με απλό τρόπο. Αν νομίζετε ότι κάποιος θα μπορούσε να ωφεληθεί στο κομμάτι της συνέπειας, μπορείτε να το γράψετε το όνομά τους στα σχόλια ή να προωθήσετε να κοινοποιήσετε στο προφίλ τους το σημερινό βίντεο, το σημερινό live. Και το πρώτο θέμα αυτό που θα δούμε είναι οι 9 πρωινές συνήθειες των επιτυχημένων. Υπάρχει μια φράση που λένε ότι οι πρωινοί άνθρωποι είναι επιτυχημένοι άνθρωποι. Δεν ξέρω αν ισχύει απόλυτα και για εσάς που ξενυχτάτε και δουλεύετε μέχρι αργά και δεν σας αρέσει πολύ το πρωινό ξύπνημα, δεν ξέρω κατά πόσο ταιριάζει σε εσάς. Όχι, και δεν θέλω να πω φυσικά ότι εσείς δεν είστε ή δεν θα μπορέσετε να γίνετε επιτυχημένοι. Αλλά γενικά, αν ρωτήσετε οποιονδήποτε CEO, γενικό διευθυντή δηλαδή, μεγάλων εταιριών, κάποιον πετυχημένο στην πολιτική ή επαγγελματία αθλητή ή εφευρέτη ή επιχειρηματία, όλη η συντριπτική πλειοψηφία ξεκινάνε την ημέρα τους από τα χαράματα, αποκτώντας ένα προβάδισμα έναντι του ανταγωνισμού, αν μπορούμε να πούμε έτσι. Οπότε δημιουργήστε μια πρωινή ρουτίνα και κρατήστε την. Έρευνες έχουν αποδείξει ότι η δύναμη της θέλησης που έχει ο καθένας μας είναι πολύ πιο δυνατή το πρωί, πριν έρθει η κούραση και οι υπόλοιπες προτεραιότητες που έχουμε μέσα στην ημέρα μας. Οπότε, αύριο το πρωί, μην πατήσετε το κουμπί της αναβολής στο ξυπνητήρι σας, στο κινητό σας και ακολουθήστε τις συμβουλές που θα μοιραστώ μαζί σας για να μπορέσετε να έχετε ένα πιο παραγωγικό μέλλον. Νούμερο 1. Σηκωθείτε μία ώρα νωρίτερα. Θέλω να ξέρετε ότι υπάρχει 25η ώρα στην ημέρα. Απλά εκείνη την ώρα συνήθως κοιμάστε. Το να ξυπνάτε μία ώρα νωρίτερα είναι κάτι που μπορεί να σας πάρει λίγο χρόνο για να το συνηθίσετε, αλλά μόλις το κάνετε συνήθεια, δεν θα κοιτάξετε ποτέ ξανά πίσω. Έρευνες έχουν δείξει ότι οι άνθρωποι που ξυπνάνε νωρίς το πρωί, όχι μόνο είναι πιο αισιόδοξοι, αλλά έχουν επίσης την ικανότητα να προλαμβάνουν τα προβλήματα και να τα χειρίζονται πιο αποτελεσματικά. Το οποίο φυσικά είναι πολύ σημαντικό για την επιτυχία στον επιχειρηματικό αλλά και όχι μόνο κόσμο. Έτσι. Νούμερο 2. Οραματιστείτε. Έρευνες έχουν δείξει ότι ακόμα και 2 λεπτά οραματισμού και θετικής σκέψης μπορούν να βελτιώσουν τη διάθεση και τη διάρκεια σας για την ημέρα που έχετε μπροστά σας. Και οι πρωινές ώρες βοηθούν πάρα πολύ στην ενδοσκόπηση, στο να κοιτάξουμε δηλαδή
μέσα μας, μέσω του διαλογισμού, μέσω της ηρεμίας που μπορεί να έχουμε, μέσω της ανάγνωσης ενός βιβλίου ή οτιδήποτε άλλο μπορεί να κάνουμε. Απολαύστε λοιπόν την ησυχία που θα βρείτε το πρωί και αφιερώστε λίγο χρόνο για να σχεδιάσετε την ημέρα σας. Σκεφτείτε διεξοδικά τους στόχους που έχετε και τις εργασίες που έχετε να κάνετε εκείνη την ημέρα. Και τέλος, έχετε κοντά σας ένα ημερολόγιο ή οτιδήποτε και κρατήστε ό,τι σημειώσεις χρειάζεστε για να βεβαιωθείτε ότι η ημέρα σας θα είναι πιο ήρεμη και πιο αποδοτική. Τρίτον, φάτε πρωινό. Δώστε στον εαυτό σας ένα πλήρες και θρεπτικό πρωινό. Καθίστε με την οικογένειά σας και απολαύστε ένα πλούσιο μπολ βρώμης, ξέρω εγώ, ή ένα ρόφημα πρωτεΐνης ή κάτι πρωτεϊνικό, ας πούμε. Προμηθεύστε μάλλον το σώμα σας με καύσιμα για τις εργασίες που βρίσκονται μπροστά σας. Αυτό θα σας βοηθήσει να διατηρήσετε υψηλά επίπεδα ενέργειας, να έχετε πιο καθαρό μυαλό, να έχετε περισσότερη διάβεια και πιο σταθερή συγκέντρωση κατά τη διάρκεια της ημέρας. Νούμερο 4. Πείτε αντίο σε αυτή τη μεγάλη εργασία. Αποχαιρετήστε από νωρίς δηλαδή στην ημέρα σας τη μεγάλη δύσκολη εργασία που μπορεί να έχετε. Άρα λοιπόν έχετε κάνει μια λίστα με τις εργασίες που έχετε να κάνετε εκείνη την ημέρα και στη λίστα που έχετε κάνει, πάνω-πάνω στην κορυφή της λίστας, θέλω να βάλετε την πιο δύσκολη, την εργασία η οποία σας τρομάζει περισσότερο, αλλά είναι η πιο σημαντική να γίνει εκείνη την ημέρα. Βάλετε λοιπόν την εργασία αυτή στην κορυφή αυτής της λίστας. Και αντί να την αφήνετε να σας τυχιώνει όλη την ημέρα, βγάλετε τον εαυτό σας από αυτό το μαρτύριο και το άγχος και κάντε την πρώτη από όλες το πρωί που θα ξυπνήσετε, που θα ξεκινήσετε την εργασία σας δηλαδή. Θα νιώθετε μία αίσθηση ανακούφισης και θα είστε περισσότερο έτοιμοι και πρόθυμοι να αντιμετωπίσετε οποιαδήποτε βαρετή εργασία ακολουθεί. Ούτως ή άλλως, το πρωί που ξυπνάμε και ξεκινάμε την ημέρα μας, ας πούμε, είναι η στιγμή που συνήθως έχουμε την περισσότερη ενέργεια, έχουμε περισσότερη διάβεια για να μπορέσετε να κάνετε μια εργασία που είναι πιο δύσκολη, η οποία απαιτεί περισσότερη συγκέντρωση και περισσότερη ενέργεια. Οπότε, όπως και να έχει, με αυτόν τον τρόπο βγαίνετε κερδισμένοι και όπως πολύ σωστά γράφει και ο Στέφανος κάτω στα σχόλια, είναι μια ιδέα η οποία την έχω μάθει και από τον Brian Tracy και ουσιαστικά λέει ότι αν σκεφτούμε τις δύσκολες εργασίες της ημέρας μας σαν διάφορα βατράχια, τα οποία πρέπει να φάμε μέσα στην ημέρα, το ιδανικό είναι να ξεκινήσουμε από τον πιο μεγάλο και πιο άσχημο βάτραχο, γιατί αν έχουμε φάει ένα πολύ μεγάλο άσχημο και συχαμερό βάτραχο το πρωί, οποιαδήποτε άλλη εργασία έχουμε να κάνουμε μέσα στην ημέρα μας μπορεί να φαντάζει εύκολη. Άρα λοιπόν, αποχαιρετήστε από νωρίς μέσα στην ημέρα σας, κάντε στην άκρη, τελειώστε με την πιο μεγάλη εργασία, η οποία μπορεί να είναι μια εργασία που σας τρομάζει, η οποία όμως είναι η πιο παραγωγική και η πιο σημαντική εργασία που μπορεί να έχετε να κάνετε μέσα στην ημέρα σας. Πέμπτο πράγμα που κάνουν το πρωί οι πετυχημένοι είναι το ότι έχουν ένα μάντρα παρακίνησης και βρείτε ένα μάντρα παρακίνησης και θα σας πω τι είναι αυτό. Και αυτό είναι σε βασικά 4 βήματα χρειάζεται να κάνετε σχετικά με αυτό. Το πρώτο είναι να ψάξετε βαθύτερα μέσα σας και να δείτε τι είναι αυτό που σας εμπνέει, τι είναι αυτό που σας παρακινεί. Νούμερο 2. Δημιουργήστε ένα μάντρα, μία δήλωση δηλαδή την οποία μπορείτε να λέτε στον εαυτό σας. Βήμα 3. Επαναλάβετε το ίδιο κάθε πρωί στον εαυτό σας, αυτό το μάντρα, αυτή τη δήλωση. Και βήμα 4. Αναπνεύστε και χαλαρώστε. Θα νιώθετε περισσότερο κινητοποιημένοι και συγκεντρωμένοι από ό,τι έχετε νιώσει ποτέ στο παρελθόν. Εντάξει. Εσείς χρησιμοποιείτε κάποια φράση, κάποια δήλωση, κάποιο μάντρα που επαναλαμβάνετε στον εαυτό σας για να νιώσετε περισσότερη παρακίνηση. Αν θέλετε, γράψτε το στα σχόλια και ίσως είναι κάτι το οποίο μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε κι εμείς, αν νιώθετε ότι σας βοηθάει κάτι τέτοιο. Εντάξει. Μία φράση που χρησιμοποιώ εγώ πολύ συχνά είναι «κάντο τώρα, κάντο τώρα, κάντο τώρα, κάντο τώρα». Εντάξει. Ή γύρνα πίσω στη δουλειά. Εντάξει. Νούμερο 6. Κινηθείτε. Η πρωινή γυμναστική όχι μόνο σας δίνει μια όθηση ενέργειας, όχι μόνο σας τονώνει, αλλά διασφαλίζει ότι οι αισθήσεις σας λειτουργούν κανονικά. Εντάξει. Κάνετε μια ανανέωση, μια ανανέωση κάθε πρωί και τονώνετε, φτάνετε όλες τις αισθήσεις σας σε ένα πολύ υψηλό επίπεδο. Εντάξει. Θα νιώθετε έτοιμοι να αντιμετωπίσετε όποιο πρόβλημα και αν συναντήσετε, αν έχετε ξεκινήσει την ημέρα σας με κάποια σωματική δραστηριότητα, με κάποια άσκηση. Μελέτες έχουν δείξει ότι οι άνθρωποι είναι λιγότερο πιθανό να βρουν δικαιολογίες νωρίς το πρωί. Οπότε, με λιγότερες δικαιολογίες και με λιγότερους περισπασμούς, ξυπνήστε 15 λεπτά νωρίτερα το πρωί και κάντε έστω και 5-10 λεπτά άσκηση. Εντάξει. Πολλές φορές που μπορεί να έχω πολύ πιεσμένο πρόγραμμα, μπορεί να κάνω και μόνο 5 λεπτά το πρωί γυμναστική. Αλλά θα κάνω τη γυμναστική μου το πρωί.
γιατί ξέρω ότι αν τα αφήσω για μετά, κατά πάσα πιθανότητα δεν θα το κάνω. Και ξεκινώντας, έχοντας ολοκληρώσει την άσκησή μου, αυτό με βοηθάει στο να έχω μια πολύ πιο παραγωγική ημέρα μετά. Νούμερο 7. Πετάξτε το. Γιατί εννοώ, αρχίστε να ξεφορτώνετε από το γραφείο σας, από το χώρο που δουλεύετε, από το σπίτι σας, από το αυτοκίνητό σας, πράγματα που δημιουργούν ακαταστασία. Παλιά περιοδικά, παλιές αποδείξεις, αλληλογραφία, εφαρμογές από το κινητό σας που δεν χρησιμοποιείτε, email τα οποία μπορεί να συσσωρεύονται ή οτιδήποτε έγγραφο, και δείτε πώς θα αλλάξει η στάση σας μέσα στην ημέρα. Να θυμάστε ότι οι ζωές μας μπορούν πολύ εύκολα να γίνουν ακατάστατες, αλλά μπορούν εξίσου εύκολα να γίνουν και πολύ τακτοποιημένες. Νούμερο 8. Πηγαίνετε νωρίς για ύπνο. Αν θέλετε να δείτε ένα ακόμα επεισόδιο της αγαπημένης σας σειράς, ξανασκεφτείτε το. Έτσι. Το να έχετε την κατάλληλη ποσότητα ύπνου είναι κρίσιμη σημασίας για την πνευματική σας υγεία και δημιουργικότητα. Όταν οι βιορυθμοί σας είναι εκτός ισορροπίας, έτσι όλο σας το σύστημα, τότε αυτό δημιουργεί χάος στο σύστημά σας, στο μυαλό σας, στο σώμα σας. Αν δεν έχετε δηλαδή την κατάλληλη ξεκούραση, δεν έχετε κοιμηθεί αρκετές ώρες, δημιουργείται μια διαταραχή μέσα στο σώμα σας. Οπότε το να έχετε τη σωστή ποσότητα ύπνου, την ποσότητα ύπνου που χρειάζεται το σώμα σας καθημερινά, σας προετοιμάζει για επιτυχία σε οτιδήποτε άλλο θέλετε να κάνετε και οτιδήποτε άλλο θέλετε να πετύχετε. Οπότε ξεκουραστείτε, γιατί πραγματικά έχετε πολλά πράγματα να κάνετε αύριο. Και νούμερο 9, χρησιμοποιήστε τη δύναμη της σιωπής. Το να ξυπνάτε νωρίς σας προσφέρει ευκαιρίες που λίγοι μπορούν να απολαύσουν. Δείτε τον ήλιο να ανεβαίνει, ακούστε τα πουλιά να κελαϊδούν, πραγματικά όμως, έτσι. Και απλά μείνετε ακίνητοι. Με τους ρυθμούς που ζούμε σήμερα, είμαστε πάντα σε κίνηση. Οπότε καθίστε και απολαύστε την πρωινή σας ηρεμία. Είναι ευκαιρία να έχετε λίγο χρόνο τον εαυτό σας, μόνοι σας, με τις σκέψεις σας. Κάντε ένα καφεδάκι, δεν ξέρω πώς θα απολαύσετε τον πρωινό σας και στην ησυχία σας. Και πραγματικά αφιερώστε λίγο χρόνο με τον εαυτό σας. Απλά αναπνεύστε. Αυτές λοιπόν ήταν οι 9 πρωινές συνήθειες των πετυχημένων. Και αν θέλετε, γράψτε μου στα σχόλια ποια ή ποιες από αυτές τις 9 συνήθειες κάνετε ήδη εσείς. Λοιπόν, ο Γιώργος λέει, όταν έχω πολύ μεγάλη δυσκολία, λέω, δεν υποχωρώ, δεν εγκαταλείπω. Μου έχει μείνει από τις ειδικές δυνάμεις που υπηρέτησα. Μπράβο, πάρα πολύ ωραίο και αυτό. Αν θέλετε, σημειώστε το. Ευχαριστούμε, Γιώργο, που το μοιράστηκε μαζί μας. Έτσι, δεν υποχωρώ, δεν εγκαταλείπω, όταν βρίσκεστε σε μια δυσκολία. Πολύ καλό. Τώρα θα μιλήσουμε για τη συνέπεια και θα δούμε για την όχι καθημερινή συνέπεια και θα σας πω τι εννοώ με αυτό. Κατά καιρούς παλεύω, παλιότερα ήταν πιο συχνό βέβαια φαινόμενο, αλλά παλεύω με τη συνέπεια. Και είναι κάτι στη ζωή μου που προσπαθώ συνεχώς να βελτιώνω. Δεν μιλάω με το να είμαι συνεπής στα ραντεβού μου, αυτό νομίζω το έχω ξεπεράσει κατά πολύ, το να είμαι στην ώρα μου δηλαδή, αλλά μιλάω για τη συνέπεια σε νέες συνήθειες, συνέπεια στη δουλειά, συνέπεια στην προσωπική ανάπτυξη, συνέπεια στην σωματική δραστηριότητα και γενικά σε δραστηριότητες που είναι προς όφελός μου. Ξέρω τι χρειάζεται να κάνω για να είμαι στη δουλειά μου πιο επιτυχημένος, να είμαι πιο ευτυχισμένος, να είμαι πιο υγιής, έτσι, και όχι απαραίτητα με αυτή τη σειρά. Όλοι ξέρουμε τι χρειάζεται να κάνουμε ή τουλάχιστον όλοι μπορούμε να μάθουμε τι χρειάζεται να κάνουμε. Δηλαδή, οι πληροφορίες που χρειαζόμαστε για να αλλάξουμε τη ζωή μας προς το καλύτερο δεν είναι διαθέσιμες μόνο σε λίγους, είναι διαθέσιμες σε όλους. Η πρόκληση είναι, όταν ξεκινάω μια συνήθεια, να μπορώ να ακολουθήσω τη συνήθεια αυτή για αρκετό καιρό ή ακόμα και για πάντα. Να σας δώσω ένα παράδειγμα. Πριν μερικά χρόνια, είχα ακούσει από τον Jim Rohn σε μια εκπαίδευση να μιλάει για τη σπουδαιότητα του να καταγράφουμε τη ζωή μας και τις εμπειρίες μας σε ένα ημερολόγιο. Υπάρχει κάποιος που γράφει σε ημερολόγιο, που κρατάει ημερολόγιο, που γράφει τις εμπειρίες του, τις καθημερινές. Είναι κάποιος που το κάνει αυτό. Οπότε λοιπόν εξηγούσε ότι αυτός είναι ένας από τους θησαυρούς που αφήνουμε στις επόμενες γενιές και ότι τα ημερολόγια μας θα είναι πιο πολύτιμα από τα έπιπλά μας ή από τις συσκευές μας που θα αφήσουμε στα παιδιά μας. Να είστε, λέει, συλλέκτης καλών ιδεών, είχε πει ο Jim Rohn. Οπότε λοιπόν πήρα κι εγώ ένα ωραίο ημερολόγιο και άρχισα να καταγράφω τις εμπειρίες μου καθημερινά. Και μετά από μερικές μέρες, κάποια μέρα δεν το έκανα. Δεν έγραψα. Αυτό αμέσως με έκανε να νιώσω ότι ξέρεις τι, αυτό ήταν, τελείωσε. Όσο το έκανα, το έκανα. Και έτσι λοιπόν σταμάτησα και νόμιζα ότι απέτυχα σε αυτό. Ότι δηλαδή δεν θα μπορούσα να. Έχασε μια μέρα, τελείωσε. Αυτό ήταν. Και αυτό συνέβη πολλές φορές στη ζωή μου.
και με πολλά πράγματα. Δηλαδή, ξεκινούσα να κάνω ένα πλάνο δράση, ας πούμε. Έχανα μία-δύο μέρες και λέω: πάει, τελείωσε αυτό. Δεν θα μπορέσω να το καταφέρω, να το ολοκληρώσω το πλάνο. Και είτε ήταν το να κάνω τηλέφωνο, ας πούμε, σε υποψηφίζει τη δουλειά, ή να στέλνω μηνύματα, ή να κάνω γυμναστική, ή να κάνω προπονήσεις, ξέρω εγώ, για το τρέξιμο. Είτε το να ακολουθώ ένα πρόγραμμα διατροφής για να χάσω λίπος, οτιδήποτε, οτιδήποτε. Κάποια στιγμή λοιπόν, επειδή συνέβαινε αυτό τακτικά, κάποιες φορές τέλος πάντων, και επειδή ήταν κάτι που το συνειδητοποίησα και σε συζητήσεις μου και με άλλους διοικητές και με συνεργάτες μου και με πελάτες μου, κάποια στιγμή λοιπόν το σκέφτηκα και μου ήρθε πριν χρόνια μια εξής ιδέα. Ότι αν ξεκινήσω μια καινούργια συνήθεια, μια καινούργια πειθαρχία, και μία μέρα δεν είμαι συνεπής σε αυτή την πειθαρχία, δεν σημαίνει ότι είμαι κακός άνθρωπος ή ότι είμαι γενικά συνεπής ή ότι δεν είμαι πειθαρχημένος, δεν έχω πειθαρχία. Απλά αναγνωρίζω ότι είμαι άνθρωπος και ότι οι άνθρωποι είναι ανθρώπινοι. Οπότε λέω, κανένα πρόβλημα και συνεχίζω από εκεί και πέρα. Δηλαδή δεν το γενικεύω, δεν λέω ότι επειδή έχασα μία μέρα σημαίνει ότι είμαι αυτό, είμαι κάτι κακό ή κάτι αρνητικό. Δεν χαρακτηρίζει τον εαυτό μου από μία μέρα δηλαδή. Λέω, οκ, κανένα πρόβλημα και συνεχίζω από εκεί και πέρα. Άλλωστε δεν είναι κάποια φαρμακευτική αγωγή όπου αν δεν πάρω το ένα χάπι, ξέρω εγώ, μία μέρα χαλάει η αγωγή ή κάτι τέτοιο. Ο Τζιμ Ρον πάλι είχε πει ότι η ζωή είναι μία συλλογή εμπειριών και όχι απλά το πέρασμα του χρόνου. Οπότε μαθαίνω ό,τι μπορώ από κάθε εμπειρία, από κάθε πειθαρχία, αλλά και από κάθε παραβίαση μιας πειθαρχίας. Και συνεχίζω από εκεί και πέρα, από εκεί και μετά, πιο δυνατός και πιο σίγουρος ότι μπορώ να δημιουργήσω τη ζωή που ξέρω ότι μπορώ να έχω για μένα, για την οικογένειά μου, για τους συνεργάτες μου και για την κοινωνία. Και αυτό φυσικά ισχύει για μένα, αλλά ισχύει και για σένα, ισχύει και για εσάς. Αποφασίστε λοιπόν πρώτον, ποια είναι η συχνότητα που αν την τηρήσετε θα νιώθετε συνεπείς. Μπορεί να μην είναι κάθε μέρα για κάποια πράγματα. Μπορεί να είναι συνέπεια 5 μέρες την εβδομάδα. Εντάξει. Για παράδειγμα, υπάρχει ένα βιβλίο του Ογκ Μαντίνο, ο μεγαλύτερος πολιτής στον κόσμο. Το έχει διαβάσει κανείς αυτό το βιβλίο? Αν το έχει διαβάσει, γράψτε μου το έχει διαβάσει. Λοιπόν, το βιβλίο αυτό έχει μέσα κάποια χειρόγραφα, κάποιες περγαμηνές όπως σε ονομάζει, νομίζω η χειρόγραφα τα ονομάζει, και είναι 10 χειρόγραφα και λέει ότι η άσκηση είναι η εξής, ότι το διαβάζεις 3 φορές την ημέρα, κάθε μέρα για 30 ημέρες το κάθε χειρόγραφο, πριν πας στο επόμενο. Λοιπόν, αλλά ο Μαντίνο έχει και ένα άλλο βιβλίο, το οποίο είναι αυτό εδώ. Αυτό εδώ. Το μεγαλύτερο μυστικό στον κόσμο, το οποίο ουσιαστικά τι είναι. Είναι ένας οδηγός καταγραφής αυτής της συνέπειας, της συνήθειας, της πειθαρχίας. Έχει δηλαδή το κάθε χειρόγραφο και μετά σου δίνει τότε να καταγράφεις κάθε μέρα, κάθε εβδομάδα, ότι το έχεις κάνει, αν το διάβασες, αν τήρησες αυτό το οποίο έλεγε το χειρόγραφο και τέτοια. Και στο βιβλίο λοιπόν αυτό δεν μιλάει για 7 μέρες την εβδομάδα, μιλάει για 5 μέρες την εβδομάδα. Ωραία, Εύη, πάρα πολύ ωραία. Είναι εξαιρετικό, το διαβάζω τα τελευταία 15 χρόνια το βιβλίο. Λοιπόν, και λέει λοιπόν στο συγκεκριμένο βιβλίο ότι δεν λέει να το διαβάζεις κάθε μέρα 7 μέρες την εβδομάδα για 30 μέρες, είναι για 5 μέρες την εβδομάδα. Δηλαδή σου δίνει 2 μέρες off, 2 μέρες εκτός. Αλλά αν το διαβάζεις κάθε μέρα, σημαίνει ότι είσαι συνεπής 3 φορές την ημέρα, έτσι, 3 φορές την ημέρα κάθε μέρα, 5 μέρες την εβδομάδα για ένα μήνα πριν πάω στο επόμενο. Και έτσι λοιπόν αποκτάς τη συνήθεια ακόμα και αν είναι 5 μέρες την εβδομάδα. Άρα λοιπόν το πρώτο πράγμα που χρειάζεται να κάνετε είναι να αποφασίσετε πόσες φορές, ποια είναι η συχνότητα που θα πρέπει να ακολουθήσετε αυτή τη συνήθεια, αυτή την πειθαρχία για να πείτε ότι είστε συνεπείς. Μπορεί ας πούμε για τη γυμναστική να είναι ότι θα κάνω 3 φορές την εβδομάδα. Άμα κάνω 3 φορές την εβδομάδα, σημαίνει ότι είμαι συνεπής. Άρα δεν είναι καθημερινή συνέπεια, είναι 3 φορές την εβδομάδα συνέπεια, 4 φορές την εβδομάδα συνέπεια. Εντάξει. Και δεύτερον, αν κάποια μέρα δεν κάνετε αυτό που είχατε πει ότι θα κάνετε, πείτε, ξέρεις κάτι, κάνει ένα πρόβλημα. Εντάξει. Μάθε τι μπορείς να μάθεις από αυτό. Δες τι σε έκανε να μην το κάνεις και πώς μπορείς, και πώς και αν μπορείς να το αποτρέψεις την επόμενη φορά και την επόμενη μέρα ξαναξεκίνα. Okay. Μην φαίνεις την καταστροφή άμα έχασα μία μέρα, άμα έχασα 2 μέρες, τελείωσε, δεν είμαι καλός, δεν είμαι συνεπής, δεν έχω πειθαρχία. Πες κανένα πρόβλημα, δες τι μπορείς να μάθεις από αυτό και την επόμενη μέρα ξαναξεκίνα. Εντάξει.
Δεν είναι όλες οι μέρες οι ίδιες. Υπάρχουν μέρες που έχουμε τα πάνω μας, υπάρχουν μέρες που έχουμε τα κάτω μας. Άλλες μέρες μπορούμε να είμαστε συνεπείς, άλλες το πρόγραμμα μας είναι περίεργο και χαλάνε όλα. Οπότε μην βάζετε πολύ βάρος πάνω στον εαυτό σας αυτό. Πείτε, OK, κάνω ένα πρόβλημα και την επόμενη μέρα δεσμευτείτε ξανά. Αυτό λοιπόν ήταν σχετικά και με τη συνέπεια. Θα ήθελα το εξής. Αν βρίσκετε κάτι χρήσιμο μέχρι εδώ, πατήστε μια καρδούλα, πατήστε ένα like, αφήστε ένα σχόλιο, ξέρω εγώ, γράψτε όλα καλά, ας πούμε, να συνεχίσουμε. Ο Γιώργος έγραψε ένα σχόλιο, επιτυχία έρχεται από κάτι που κάνεις με συνέπεια και όχι με κάτι που κάνεις καλά, αλλά αποσπασματικά. Okay, ναι, σωστά. Απλά όπως είπαμε και εδώ πέρα, έχει να κάνει με το τι κάνεις και κατά πόσο αυτό μπορεί να γίνει καθημερινά ή αν χρειάζεται όντως να γίνεται καθημερινά, ότι δηλαδή μπορεί να δημιουργήσεις συνέπεια σε κάποια συνήθεια η οποία να γίνεται 4, 5 και 6 φορές την εβδομάδα, για 7 ας πούμε, μέχρι την εβδομάδα. Αλλά συμφωνώ, το να ξεκινάς κάτι, να το σταματάς, να το ξεκινάς και να το σταματάς, σίγουρα αυτό δεν μπορεί να φέρει επιτυχία. Δεν μπορείς να πεις ότι είσαι συνεπής έτσι. Ωραία. Τώρα, για να μην το ξεχάσω, αν θέλετε να μάθετε αναλυτικά ποιες είναι οι δραστηριότητες που σας βοηθάνε να έχετε αποτελέσματα στη δουλειά σας και πώς να διαχειρίζετε πιο αποτελεσματικά το χρόνο σας, έχω μια εκπαίδευση την οποία μπορείτε να βρείτε στο GreekCoach.gr κάθετος χρόνος. Αν μπορεί να το γράψει κάποιος στα σχόλια, είναι GreekCoach.gr κάθετος χρόνος. Το χρόνος είναι με X, όχι με H ή με CH, είναι με X. Αν μπορεί να το γράψει κάποιος στα σχόλια, για να το δουν και οι υπόλοιποι, GreekCoach.gr κάθετος χρόνος είναι μια εκπαίδευση σχετικά με τη διαχείριση του χρόνου. Είναι από ένα πακέτο webinar που είχα κάνει. Και μπορείτε να το βρείτε εκεί. Και το τελευταίο θέμα για σήμερα έχει να κάνει με το πώς μπαίνουμε στη δράση μετά από διάλειμμα. Και αυτό είναι αγαπημένο μου θέμα και θα σας πω και την προσωπική μου εμπειρία σε αυτό. Και ας πούμε ότι έχουμε πάει διακοπές, έχουμε κάνει ένα διάλειμμα, τελείωσε αυτό το διάλειμμα και ήρθε η ώρα να καθίσουμε και πάλι στο γραφείο μας, να ξεκινήσουμε τη δουλειά, ή ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε πάλι την προπόνησή μας, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε πάλι τη διατροφή μας, ήρθε η ώρα να ξεκινήσουμε οποιαδήποτε συνήθεια είναι να ξεκινήσουμε. Τι κάνουμε λοιπόν τώρα, πώς βάζουμε τον εαυτό μας ξανά στη δράση όταν έχουμε κάνει αυτό το διάλειμμα? Και θα μπορούσε να είναι ένα διάλειμμα όπως, ξέρω εγώ, των διακοπών, όπως το, ξέρω εγώ, το Πάσχα ή τα Χριστούγεννα ή μπορεί να είναι ένα τριήμερο ή μπορεί να είναι απλό Σαββατοκύριακο ή μπορεί να είναι 5 μέρες που είχατε αρρωστήσει και δεν κάνετε τίποτα. Αν λοιπόν δυσκολεύεστε να μπείτε ξανά σε δράση μετά από ένα διάλειμμα, τότε αυτά που θα σας πω σε λίγο, τα 6 πράγματα που θα σας πω σε λίγο, ίσως σας βοηθήσουν. Λοιπόν, οπότε θα δούμε λοιπόν 6 βήματα για να μπείτε ξανά σε δράση. Ο Γιάννης λέει: αυτή είναι μια εκπαίδευση που με βοήθησε πολύ στο να οργανώσω την ημέρα μου. Χρησιμοποιώ τις 19 από τις. Μπράβο, οκ. Ωραία. Χαίρομαι, Γιάννη, που εσύ την έχεις ζήσει, έχεις ζήσει όλες τις εκπαιδεύσεις μου και σε ευχαριστώ για το σχόλιο σου. Και για έναν άνθρωπο σαν εσένα που δουλεύει πραγματικά 19 από τις 24 ώρες της ημέρας, είναι πολύ σημαντικό να κάνεις δραστηριότητες οι οποίες είναι παραγωγικές για να μην σπαταράσεις τον χρόνο σου σε πράγματα που δεν είναι παραγωγικά. Ναι. Δεν δουλεύεις, χρησιμοποιείς μάλλον τις 19 από τις 24 ώρες της ημέρας σου. Πολύ ωραία. Λοιπόν, ωραία. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα τα 6 βήματα για να μπείτε ξανά σε δράση μετά από διάλειμμα. Νούμερο 1. Σημειώστε. Δημιουργήστε μια πρωινή ρουτίνα. Το πρώτο που θα σας βοηθήσει είναι να έχετε μια πρωινή ρουτίνα. Μια σειρά δηλαδή από συνήθειες, τις οποίες κάνετε κάθε πρωί ξανά και ξανά. Και θα σας πω τη δική μου πρωινή ρουτίνα. Δεν χρειάζεται να κάνετε φυσικά αυτό που θα σας πω. Μπορείτε να κάνετε κάποια δικιά σας ρουτίνα. Δείτε ποια πράγματα κάνετε συνήθως το πρωί. Δείτε ποια πράγματα θα θέλατε να κάνετε το πρωί. Δείτε πόσο χρόνο θα σας πάρει να κάνετε το καθένα. Και ίσως αν τα βάλετε σε μία σειρά, να τα βάλετε σε ένα πλάνο δηλαδή, να σας είναι πιο εύκολο να το κάνετε. Γιατί πολλές φορές ξέρετε τι κάνουμε. Ξυπνάμε το πρωί, πιάνουμε αυτό μαραφέτη, κοιτάμε το κινητό μας και δεν ξεκολλάμε και περνάει η ώρα, ξέρω εγώ, και δεν κάνουμε αυτό που θέλουμε να κάνουμε το πρωί και αναλωνόμαστε σε άλλα πράγματα. Οπότε λοιπόν θα μοιραστώ μαζί σας τη δική μου πρωινή ρουτίνα και ίσως θα δώσω μερικές ιδέες. Το πρώτο που κάνω φυσικά είναι πηγαίνω στο μπάνιο, πλένομαι, βουτσίζω τα πόδια μου, κάνω νήμα και αυτό μου παίρνει 5 λεπτά. Μετά πηγαίνω στο κουζίνα, πίνω ένα ποτήρι νερό, παίρνω τις ταμπλέτες μου, τις βιταμίνες μου κλπ. Αυτό μου παίρνει 1-2 λεπτά. Μετά κάθομαι στο γραφείο μου και κάνω για 5-10 λεπτά διαλογισμό. Μετά βγαίνω στο μπαλκόνι και παίρνω τρεις βαθιές αναπνοές, το οποίο μου παίρνει μισό λεπτό. Γράφω τις 3 πιο σημαντικές εργασίες της ημέρας και ό,τι άλλο έχω να κάνω μέσα στην ημέρα μου, το οποίο μου παίρνει 3-5 λεπτά. Μετά,
αφιερώνω 15 με 30 λεπτά για ανάγνωση ενός καλού βιβλίου. Μετά κάνω γυμναστική για 15 λεπτά συνήθως. Κάνω ένα ντουζάκι 5 λεπτά. Και τέλος, κάθομαι στο γραφείο μου και ξεκινάω με την πιο σημαντική εργασία που έχω γράψει πάνω στη λίστα μου. Αυτή λοιπόν είναι η ρουτίνα μου. Και το να έχω αυτή την πρωινή ρουτίνα με βοηθάει στο να μην χρειάζεται να σκέφτομαι τι πρέπει να κάνω κάθε μέρα και κατά κάποιο τρόπο να λειτουργώ αυτόματα. Αυτόματα πηγαίνω από το ένα βήμα στο άλλο, μέχρι που τελικά κάθομαι στο γραφείο μου και ξεκινάω με την πιο σημαντική εργασία της ημέρας. Αυτό λοιπόν είναι το πρώτο, να έχεις ρουτίνα. Δεύτερον, ξεκινήστε με λίγα. Αν το διάστημα που κάνετε διάλειμμα, που σταματήσετε να δουλεύετε, που σταματήσετε τη συνήθειά σας, είναι μεγάλο, αν ήταν μεγάλο, και ίσως χάσετε λίγο την ορμή σας, ξεκινήσετε κάνοντας λίγα. Για τις πρώτες δηλαδή λίγες ημέρες, ίσως και για την πρώτη εβδομάδα, ξεκινήστε με 3 με 5 επαφές την ημέρα. Ξεκινήστε 3 με 5 τηλέφωνα, 3 με 5 μηνύματα την ημέρα. Και σιγά σιγά αυξήστε τον αριθμό των επαφών μέχρι να φτάσετε στα επίπεδα που ήσασταν πριν. Ξεκινήστε με 5 λεπτά γυμναστική. Ξεκινήστε με το να βελτιώσετε ένα γεύμα. Αν δηλαδή τώρα μιλάω για αντίστοιχες περιπτώσεις από πράγματα τα οποία μπορεί να είχατε σταματήσει και να θέλετε να ξεκινήσετε ξανά. Αυτή η σταδιακή προσαρμογή θα βοηθήσει και το σώμα σας, αλλά και το μυαλό σας, το πνεύμα σας, να επανέλθουν στους προηγούμενους ρυθμούς ή ακόμη και καλύτερα, χωρίς όμως να δημιουργηθούν μέσα στις αντιστάσεις. Άρα λοιπόν ξεκινήστε με λίγα. Το τρίτο είναι να θυμηθείτε τους λόγους σας, το γιατί σας. Στο βιβλίο μου, στο Καταμάχητο Δικτυακό Μάρκετινγκ, στο πρώτο κεφάλαιο, μιλάω για το γιατί το κάνεις αυτό. Θυμηθείτε δηλαδή τους λόγους που κάνετε αυτή τη δουλειά. Θυμηθείτε τους λόγους που ξεκινήσατε τη διατροφή, τους λόγους που ξεκινήσατε την άσκηση, τους λόγους που ξεκινήσατε, ξέρω εγώ, οποιαδήποτε συνήθεια την οποία έχετε σταματήσει. Θυμηθείτε τους λόγους που κάνετε αυτό που κάνετε. Διαβάστε το σενάριο της ιδανικής ημέρας, και αυτό το αναφέρω στο βιβλίο. Δείτε το κολλάζ των στόχων που έχετε κάνει, τους στόχους σας, το τι θέλετε να πετύχετε, και οραματιστείτε όλα αυτά τα υπέροχα πράγματα που θα έχετε στη ζωή σας όταν πετύχετε τους στόχους σας σε αυτή τη δουλειά. Αυτό θα σας βοηθήσει να ξυπνήσετε μέσα σας στο κίνητρο για να μπορέσετε να κάνετε αυτά που ξέρετε ότι χρειάζεται να κάνετε κάθε μέρα. 4. Αποφασίστε και δεσμευτείτε ξανά. Ξεκινήστε με μια φρέσκια απόφαση. Δείτε ποια είναι τα πράγματα που θέλετε να πετύχετε στην επιχείρησή σας στους επόμενους μήνες και αποφασίστε ότι θα κάνετε ό,τι χρειαστεί για να τα πετύχετε. Ότι θα κάνετε τις απαραίτητες δραστηριότητες, θα αποκτήσετε τις απαραίτητες δεξιότητες και ότι θα βοηθήσετε όσους ανθρώπους χρειαστεί μέχρι να πετύχετε τους στόχους σας. Αποφασίστε το και δεσμευτείτε. Όταν παίρνουμε μια απόφαση να κάνουμε κάτι, όταν παίρνουμε πραγματικά μια απόφαση και δεσμευόμαστε ότι θα το κάνουμε, στον εαυτό μας καταρχήν, τότε μπαίνουμε σε μια νοητική κατάσταση όπου τίποτα δεν μοιάζει να μπορεί να σταθεί εμπόδιο μπροστά μας σε αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Γινόμαστε δηλαδή ασταμάτητοι. 5. Ανακοινώστε το σε άλλους. Αφού λοιπόν αποφασίσετε ότι θα το κάνετε αυτό που θέλετε να κάνετε και αφού δεσμευτείτε, τότε ανακοινώστε το και σε άλλους. Πείτε στην οικογένειά σας, πείτε στη γυναίκα σας, τον άντρα σας, τα παιδιά σας, πείτε το στους φίλους σας, στους συνεργάτες σας, πείτε το στον ανάδοχό σας, στον ανάδοχο του αναδόχου σας, πείτε το στους ανθρώπους στον οποίο σας νοιάζει η γνώμη και η υποστήριξη ή η βοήθεια. Εντάξει. Πείτε τους τι σκοπεύετε να πετύχετε στους επόμενους 3 μήνες και ποια πράγματα δεσμευτήκατε να κάνετε για να το πετύχετε αυτό. Επίσης, μπορείτε, αν έχετε και τα κότσια, να το ανακοινώσετε και στο Facebook. Βγείτε και πείτε. Εντάξει. Δεσμεύομαι δημόσια ότι για τις επόμενες 90 ημέρες θα μιλάω σε 5-9 άτομα κάθε μέρα για τη δουλειά μου, έχοντας την πρόθεση να κάνω τη ζωή τους καλύτερη ή ξέρω εγώ κάτι παρόμοιο. Εντάξει. Και 6, το 6ο πράγμα για να ξαναβάλει τον εαυτό σας στη δράση μετά από διάλειμμα, είναι να το κάνετε μόνο για σήμερα. Δηλαδή, αν παρόλα αυτά που είπαμε, νιώθετε να δυσκολεύεστε να μπείτε πάλι στη δράση, γιατί ενδεχομένως ένα πλάνο 90 ημερών, το να κάνετε κάτι για 90 ημέρες, ακόμα και για 30 ημέρες, σας φαίνεται πολύ για να δεσμευτείτε, γιατί δεν ξέρετε αν μπορείτε να μιλάτε σε 5 άτομα κάθε μέρα για 30 ή για 90 ημέρες, τότε σκεφτείτε να το κάνετε μόνο για σήμερα. Θα μπορούσατε να μιλήσετε σε 5 άτομα αν ήταν να το κάνετε μόνο για σήμερα. Γράψτε μου την απάντησή σας στο σχόλιο. Εντάξει, το βλέπετε live ή το βλέπετε σε επανάληψη. Γράψτε μου. Θα μπορούσατε να μιλήσετε σε 5 άτομα αν ήταν να το κάνετε μόνο για σήμερα. Θα μπορούσατε να κάνετε μία παρουσίαση, μόνο μία, αν ήταν να το κάνετε μόνο για σήμερα. Θα μπορούσατε να κάνετε 5 λεπτά γυμναστική
αν ήταν να το κάνετε μόνο και σήμερα, αν αυτός είναι ο στόχος σας φυσικά, έτσι. Θα μπορούσατε να μην φάτε ζάχαρη ή junk food, αν ήταν να το κάνετε μόνο για σήμερα. Φυσικά και θα μπορούσατε. Οπότε κάντε το λοιπόν. Και αφού το κάνετε σήμερα, αύριο το πρωί που θα ξυπνήσετε, κάντε στον εαυτό σας την ίδια ερώτηση. Αν ήταν να το κάνω μόνο για σήμερα, θα μπορούσα να το κάνω. Και αποφασίστε ξανά εκείνη την ημέρα. Αλλά για τώρα επικεντρωθείτε μόνο στο σήμερα. Αύριο βλέπουμε. Όλα τα παραπάνω λοιπόν βήματα, αν τα λέει ο Γιάννης, ωραία. Όλα τα παραπάνω βήματα μπορούν να σας βοηθήσουν να μπείτε ξανά σε δράση μετά από ένα διάλειμμα. Είτε εφαρμόσετε όλα είτε όχι, τουλάχιστον τώρα έχετε έναν ακόμα οδηγό, κάποια ακόμα υποστήριξη, βοήθεια για να ξεκινήσετε να δουλεύετε προς το στόχο σας. Τι κάνετε συνήθως εσείς για να μπείτε στη δράση μετά από κάποια περίοδο όπου έχετε σταματήσει τη δράση? Είτε τη σταματήσετε επειδή έπρεπε να τη σταματήσετε, επειδή ήταν κάτι που έπρεπε, το πήρατε απόφαση ότι θέλω συνειδητά να σταματήσω για κάποιο διάστημα. Τι κάνετε για να ξαναβάλετε τον εαυτό σας στη δράση? Αν θέλετε, γράψτε μου λίγο. Θα ήθελα να δω και άλλες ιδέες. Και είτε το βλέπετε live τώρα εδώ μαζί μου, είτε το βλέπετε σε βίντεο, σε επανάληψη δηλαδή. Γράψτε ένα σχόλιο. Μπορεί κάποιο άλλο να το δει και να βοηθηθεί και εκείνο. Τι κάνετε για να βάλετε τον εαυτό σας στη δράση μετά από κάποιο διάστημα διαλύματος? Πάμε να κάνουμε μια ανακεφαλαίωση για να πληρώσουμε. Τι είδαμε σήμερα? Μιλήσαμε για τις 9 πρωινές συνήθειες των επιτυχημένων, οι οποίες είναι: σηκωθείτε μια ώρα νωρίτερα, οραματιστείτε, φάτε πρωινό, ξεμπερδέψτε με τη μεγάλη εργασία και τη δύσκολη εργασία που ενδεχομένως φοβάστε, αλλά πρέπει να κάνετε μέσα στην ημέρα σας. Φάτε το βάτραχό σας, που είπε και ο Στέφανος. Βρείτε ένα μάντρα, μια δήλωση παρακίνησης. Πολύ ωραία, ο Γιώργος πριν μας είπε: δεν υποχωρώ, δεν εγκαταλείπω. Πολύ ωραία, Γιώργο, αυτή. Κινηθείτε, κάντε κάποια σωματική δραστηριότητα το πρωί. Νούμερο 7. Πετάξτε το, ξεφορτωθείτε πράγματα τα οποία δημιουργούν καταστασία στη ζωή σας. Νούμερο 8. Πηγαίνετε νωρίς για ύπνο. Και νούμερο 9. Χρησιμοποιήστε και εκμεταλλευτείτε τη σιωπή που υπάρχει το πρωί. Μιλήσαμε για την όχι καθημερινή συνέπεια, ότι μπορείτε να αποφασίσετε ποια θα είναι η συχνότητα που θα κάνετε κάτι για να θεωρείτε ότι είστε συνεπείς και ότι αν παραλείψετε μια ημέρα, αποφασίστε να ξαναμπείτε στη δράση την επόμενη. Και τέλος, σας έδωσα τα 6 βήματα που ακολουθώ για να μπω σε δράση μετά από διάλειμμα. Τα οποία είναι: δημιουργήστε μια πρωινή ρουτίνα, θυμηθείτε τους λόγους σας, αποφασίστε και δεσμευτείτε ξανά, ανακοινώστε το σε άλλους και κάντε το μόνο για σήμερα. Ωραία. Τώρα, αν έχετε κάποια ερώτηση, μπορείτε κάτω να μου τη γράψετε. Θα χαρώ να απαντήσω. Ωραία. Ο Χάρης λέει, αυτό που τον βοηθάει είναι το ότι θυμάται το γιατί του και οραματίζεται το μέλλον που θέλει να έχει. Πάρα πολύ ωραία. Εγώ προσωπικά λέει, ξεκινάω, όπως είπες, ξανά από την αρχή με μικρούς στόχους και συνέχεια αυξάνω μέχρι να φτάσω τους ρυθμούς που ήμουν πριν σταματήσω. Άρα λοιπόν, ξεκινάς με λίγα. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία. Πολύ χρήσιμο. Γιάννη. Ο Γιάννης λέει, με ποιο τρόπο πιστεύεις ότι θα μπορούσαμε να φέρουμε και άλλους ανθρώπους δίπλα μας και να ακολουθήσουν τις συνήθειές μας? Λοιπόν, Γιάννη, πολύ ωραία ερώτηση αυτή. Κοίταξε. Δεν θέλεις απαραίτητα να φέρεις ανθρώπους οι οποίοι θα ακολουθήσουν τις δικές σου συνήθειες. Θέλεις ανθρώπους οι οποίοι είναι ανοιχτοί στο να αποκτήσουν συνήθειες οι οποίες θα τους οδηγήσουν στους στόχους τους. Γιατί κάποιοι μπορεί να έχουν διαφορετικές συνήθειες. Κάποιοι μπορεί να αποκτήσουν διαφορετική μεθοδολογία για να φτάσουν στο στόχο τους. Εσύ θες ανθρώπους οι οποίοι θα είναι διατεθειμένοι να πειθαρχήσουν, να ακολουθήσουν ένα πλάνο, το πλάνο που θα βάλετε μαζί, και μετά να δουλέψουν και να ξεπεράσουν τα εσωτερικά εμπόδια που μπορεί να έχουν για να φτάσουν στους στόχους τους. Άρα λοιπόν δεν είναι απαραίτητο να βρεις ανθρώπους οι οποίοι θα έχουν τις ίδιες συνήθειες με σένα για να δουλεύεις μαζί τους. Μπορεί να βρεις ανθρώπους που έχουν άλλες συνήθειες, αλλά θα τους εκπαιδεύσεις στο πώς να βάλουν ένα πλάνο καθημερινής δράσης με δραστηριότητες οι οποίες θα τους οδηγήσουν στους στόχους τους. Τώρα, αν θέλεις να βρεις ανθρώπους που έχουν παρόμοιες συνήθειες μαζί σου, σκέψου που μπορεί να συχνάζουν αυτοί οι άνθρωποι. Είναι το λεγόμενο niche marketing. Και αυτό είναι κάτι το οποίο το συζητήσαμε και στην εκπαίδευση του διεκδικητή του μέλλοντος, στο πρόγραμμα των 6 εβδομάδων. Ότι εστιάζοντας σε μια συγκεκριμένη κατηγορία ανθρώπων, μετά μπορείς να δεις πού μπορεί να βρεις αυτούς τους ανθρώπους. Οπότε, αν εγώ π.χ. έχω συνήθεια του τρεξίματος, πού μπορώ να βρω ανθρώπους που έχουν τέτοιες συνήθειες και κάνουν προπονήσεις, έχουν παρόμοιο τρόπο σκέψης μαζί μου, παρόμοιες συνήθειες διατροφής, ξέρω εγώ, ή οτιδήποτε. Θα πάω να γραφτώ σε ένα σύλλογο τρεξίματος. Εντάξει. Ή αν θέλω ανθρώπους οι οποίοι
έχουν συνήθειες επαγγελματία. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι έχουν συνήθειες επαγγελματία? Μπορεί να είναι άτομα τα οποία ασχολούνται με τις πωλήσεις, που είναι επαγγελματίες πολιτές, που δουλεύουν με προμήθειες, άτομα που είναι ασφαλιστές ή μεσίτες, ξέρω εγώ. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι λοιπόν μπορεί να έχουν συνήθειες παρόμοιες με τις δικές μας, απλά θα πρέπει να δουν την επιχειρηματική ευκαιρία την οποία έχεις να τους προτείνεις και να θέλουν να εκπαιδευτούν από σένα στο να βάλετε ένα πλάνο δράσης που θα σας οδηγήσει στην επιτυχία στο δικό σου μοντέλο δουλειάς. Και όπως πολύ σωστά λέει η Εύη, οι συνήθειες άλλωστε χτίζονται. Ταγκάρετε στα σχόλια κάτω κάποιους φίλους σας ή συνεργάτες σας ή οποιονδήποτε που πιστεύετε ότι θα τους βοηθούσαν κάποιες από αυτές τις ιδέες ή κοινοποιήστε το στο προφίλ σας αυτό το live που κάναμε. Αν θέλετε να μάθετε πώς να κάνετε καλύτερη και πιο αποτελεσματική διαχείριση χρόνου και ποιες δραστηριότητες χρειάζεται να κάνετε και ποιες να αφήσετε από το πρόγραμμά σας, μπείτε στο GreekCoach.gr/χρόνος και βρείτε εκεί πέρα την εκπαίδευση. Κάντε like αν δεν το έχετε κάνει στη σελίδα μου στο Facebook, που είναι facebook.com/GreekCoach και θυμηθείτε να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις. Υπάρχει στις ειδοποιήσεις, αν πατήσετε like, δίπλα λέει ακολουθείτε. Και εκεί στο ακολουθείτε, αν πατήσετε πάνω στο βελάκι που έχει δεξιά, σας εμφανίζει, είναι σαν προεπιλεγμένο. Εκεί πρέπει να επιλέξετε το να εμφανίζονται πρώτα και κάτω στις ειδοποιήσεις να πατήσετε ναι και να πάει στις κορυφαίες ειδοποιήσεις. Οπότε κάθε φορά που θα κάνω live θα σας έχετε μία ειδοποίηση για να μπορείτε να ενημερώνεστε άμεσα. Για να μην χάσετε κάτι δηλαδή, αν φυσικά θέλετε να παρακολουθήσετε. Εντάξει. Χάρηκα που ήμασταν μαζί αυτή την ώρα. Καλή συνέχεια σε όλους. Είμαι ο Θοδωρής Αραμπατζής και θα τα πούμε στην κορυφή. Γεια σας.